Ποιος έκανε το ρεπόρτερ? Στο μπάνιο θα τραβήξω. Κάτσε να τη βάλω την κάμερα. Πουλιώτη, κάτι μπάνιο ρε μαλακάτε, γιατί έχω κάνει συνδρομή στο Pornhub τώρα και πρέπει να ανεβάσω κάτι μπάνιο. Αλλά σήμερα το σχόλιο θα αλλάξω. Pornhub. Βρήκατε κινητό! Έλα. Το δικό μου. Δικό σου, αυτό. Θα κάνετε δηλώσεις. Έλα. Μαζοχτείτε. Θα κάνετε δηλώσεις. Μαζοχτείτε. Πάμε, έλα. Εδώ. Κάτω. Κάτσε να βγάλω χρόνο, κάτσε. Λέω, σε πάει μου κάτω. Κάνε πάνω. Κάτσε να δέσεις. Μίτσο κι άλλες, δεν θα σας αρέσει καμία. Κάτσε.